Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες και πάλι μαζί για μια νέα συνταγή θα κάνω Μιχάλη ελιωτήν ελιόπιτα στρογγυλή που μοιάζει σαν στεφάνι. Παίρνουμε και στο Μάη, επηρεασμένοι από τα μαγιάτικα στεφάνια, θα κάνουμε και τούτη σε σχήμα στεφανιού. Έχω κι άλλες ελιωτές, ελιόπιτες φίλες μου, έχω σε ταψί με μαγιά, έχω με πράσινες ελιές, έχω άλαδη με ταχίνι, έχω το ελιόψωμο. Έχεις μπουρέκια με μαύρες ελιές και μανιτάρια, φανταστικά. Έχω την άλλη που είναι σε πυρέξ, σαν κέικ. Τώρα θα μπει μια άλλη. Με φοβηθείτε που τα υλικά τούτα, είναι λόγω του βίντεο που τα βάλω. Εσείς θα χρησιμοποιήσετε έναν ογκομετρικό για τα υγρά και έναν δοχείο για τα άλλα στερεά υλικά σας. Να απολαύσουμε την υπέροχη ελιόπιτα μας. Πολύ αφράτη, μπισκοτάκι με ωραία γέμιση, γεμάτη ελιές και χορτικά ωραία. Γεύση. Γεύση περιμένω. Με το κρεμμυδάκι, τον κόλιαντρο. Πολύ ωραίο και το φύλλο της. Πολλά ωραίο να. Πολύ ωραία και σαν σύνορο. Τρώεται ευχάριστα. Νηστίσιμη, αλλά και για όλες τις εποχές. Φίλοι μου, σας ευχαριστούμε που αγαπήσατε, αγκαλιάσατε το κανάλι μας, τις συνταγές μου, αλλά και εμείς βάζουμε το μεράκι μας δάμε. Και ο Μιχάλης και εγώ. Δεν το θεωρώ δουλειά. Έχουμε ξεπεράσει τις 75.000 συνδρομητές. Με ένα κλικ στο εγγραφή μπορείτε να γίνετε συνδρομητές, δωρεάν είναι. Κάντε το, πατήστε και το κουδουνάκι για να μην χάνετε νέα μας βίντεο. Μιχάλη μου, δεν περίμενα να έχει τόση επιτυχία το κανάλι. Στη μικρή Κύπρο. Στη μικρή Κύπρο, φυσικά έχουμε συνδρομητές από όλον τον κόσμο. Βέβαια, και τους ευχαριστούμε. Και τώρα προχωρούμε με τη συνταγή. Και Μιχάλη μου, συνεχίζουμε με τα υλικά της ζύμης. Που φίλου να ανοίξουμε. Έχω εδώ μισό κιλό, μισή συσκευασία. 500 γραμμάρια αλεύρι χωριάτικο. Το ζυμωτόν, όπως το λένε στην Ελλάδα, ναι, για ψωμιά. Για ψωμιά. Είναι κοσκινισμένο με 2 κουταλάκια baking powder, 16 γραμμάρια. Έβαλα το δαμέ για να μην το ξεχάσω. Αν δεν έχετε ζυγαριά, που πρέπει να έχετε ζυγαριά, φίλες μου, είναι 4 γεμάτα ποτήρια νεροπότηρα. Θέλω ελαιόλαδον 80 ml. 8 κουταλιές. Επίσης θέλω αναψυκτικό πορτοκαλιού 125 ml. Έξτρα θα βάλω 150 ml φρέσκο χυμόν πορτοκαλιού. Επίσης θέλω αλατάκι, μια μπρεζούλα, δηλαδή ένα γραμμάριο, δηλαδή η ζύμη μας θα ζυμωθεί με αναψυκτικό πορτοκαλιού και φρέσκο χυμόν πορτοκαλιού. Όσο χρειαστεί. Και το ελαιόλαδο. Τα υλικά για τη γέμιση. Η γέμιση θέλω ελιές χωρίς κουκούτσι, είναι ένα ποτήρι 150 γραμμάρια. Θέλω κόλιαντρο, είναι περίπου 30 γραμμάρια. Όσους δεν αρέσει ο κόλιαντρος μπορούν να βάλουν μαϊτανό. Αλλά ας το δοκιμάσω έστω και μια φορά τον κόλιαντρο, το φρέσκο. Θέλω φρέσκο κρεμμυδάκι. Έκοψα ένα φρέσκο κρεμμυδάκι και έχει και το πίσω το φιλαράκι. Ναι, το πράσινο. Το πράσινο. Ήταν περίπου 40-45 γραμμάρια ένα κρεμμυδάκι και λίγο δυόσμο. 2-3 γραμμάρια, να το δείτε πώς να το κόψω. Φύλλα δυόσμου. Ναι, τώρα η Κύπρος όλη μυρίζει δυόσμο, Μιχάλη, με τις φλαούνες. Τώρα ανακατεύει και μυρίζει. Και το ελαιόλαδο, ναι. θα μπει. Θα βάλω και το ελαιόλαδο για να δώσει. Είναι 30 ml. 3 κουταλιές περίπου. Ναι, για να τα ενώσω, αλλά να τους δώσει και γεύση. Πρέπει. Το σουσάμι, φίλες μου, εντούτον που μου μείνε από τα καρπασίτικα, τα γαλένα, το έχω βάλει στο θάλαμο, έβγαλα το από το πρωί, εξυπάγωσε, είναι υγρόν ακόμα. Δείχνω σε άλλα βίντεο, ναι, πώς το ετοιμάζω. Σε πολλά βίντεο δείχνω. Διότι αν το βάλετε στεγνό θα πέφτει. Και το αλευράκι μου το έξτρα, αν χρειαστώ. Ναι. Και είπαμε, και χειμώνε να έχουμε έξτρα λίγο, αν χρειαστούμε. Και προχωρούμε με την εκτέλεση. Και προχωρούμε. Μαζεύουμε υλικά. Με φοβηθείτε που τα βλέπετε τούτα. Και τρώγεται πολύ εύκολα. Πολλά ωραία. Την έκανες τελευταίος και την απολαύσαμε. Τώρα, έχω και τις τυλιχτές, τις ελιόπιτες, Μιχάλη, εξέχασα, που κάναμε με την ξάδερφη μου τη Μαρία. Ναι, τα ελιοπιτάκια για γενέθλια.
Κάνετε αναζήτηση από την Ελίζα και θα σας βγουν αρκετές και δόξα ο Θεός να είμαστε καλά. Να προσθέτουμε. Πάμε. Να ζυμώσουμε τώρα. Να ζυμώσουμε. Πάει το ελαιόλαδο. Φίλες μου, πάει το ελαιόλαδο. Ένα μπει το αλάτι. Βάλω το αλάτι. Μια μπρεζούλα αλάτι. Να βάλω το μισό χυμό και το μισό αναψυκτικό. Πορτοκάλι. Και ζυμώνουμε. Σε ό,τι χρειαστεί, βάλαμε τα τούτα που θέλουμε τα υγρά. Λίγα φίλες μου. Αρέσει και σου πολλά το σκάφι, α. Πολλά βολική. Το size τούτο με βόλεψε πάρα πολλά. Στην Κύπρο, σε όλα τα πανηγύρια υπάρχουν. Κάποιοι που έχουν καλάθια, έχουν τούτα τα παραδοσιακά. Να γίνει μια ζύμη, να τη δείτε. Ναι, να μην κολλά. Είναι ωραία ζύμη, αφράτη ζύμη. Πλαθέται ωραία. Να δείτε φίλες μου τη διαδικασία μετά. Να μπει και το άλλο αναψυκτικό. Κρύβια θέλω 2 σερκά. Δηλαδή αντιράς το έναν καθαρό για να πιάνω τα υλικά μου. Θέλεις δούλεψε και το άλλο και βάλω σου εγώ λίγο. Προτιμώ. Φύγε τον baking powder που για μένα μην έχω πρόβλημα. Άλλο με 2 σέρκα και άλλο με ένα. Ζυμώνουμε πρώτα σιγά σιγά. Γύρνουμε όλα τα υλικά. Όλα τα υγρά για να μην μας έρθει χαμνή. Ακριβώς. Και να τρέχουμε να γυρεύουμε να βρούμε ένα αλεύρι. Και θα σου βγει πιο πολύ ποσότητα. Εντάξει, τούτα λίγο πολλά μπορεί να τα... Νομίζω θέλεις ακόμα λίγο. Να το βάλω, αλλά περιμένω να το γύρω σε εκείνο. Έλα γύρε μου το γύρω. Εντάξει, περίμενε. Έμεινε ένα κουταλάκι χυμός, δεν ξέρω αν θα το χρειαστείς. Περίμενε. Μάλλον θα το χρειαστείς. Ξεκολλούμε από τη σκάφη μας. Είναι και ο χυμός όλος. Το λάδι κάνει καλό στη σκάφη και θέλει ζέστη να τσακρίσει. Άμα δεν χρησιμοποιάς ιδίως. Ό,τι χρησιμοποιάς διατηρείς το. Ό,τι ξεχάσεις σε ξεχάνει. Τις τελευταίες μέρες γυμναστήκαμε καλά με τις ζύμες. Έχουν τα αρτοπαρασκευάσματα. Το Θεός βοηθός. Άντε φίλες μου. Σκευάζουμε το πασχαλινά. Κανέναν τέταρτο. Όχι, έτσι θέλει. Εντάξει, ώσπου μέχρι να δείξω τη γέμιση, ένα 10 λεπτό είναι καλά να τα αφήσουμε έτσι να ξεκουραστεί. Να ξεκουραστούμε και εμείς. Να συνεχίσουμε. Ό,τι δεν χρειάζεται φεύγει. Για να ξέρουμε είναι που κάνουμε. Τώρα πάμε. Και χαιρόμαστε που μας βρίσκει ο κόσμος. Και τα καταφέρνει. Ναι, και εκφράζει την ικανοποίησή του που βλέπει τις συνταγές μας και τις φτιάχνει με επιτυχία. Και ακόμα όχι η πεθερά τους εντυπωσιάζεται. Χρειάζεται και το χιούμορ. Πάνε οι ελιές φίλες μου, χωρίς κουκούτσι. Ο κολιάνδρος, λεπτοκομμένα. Το κρεμμυδάκι μας. Και ο δυόσμος. Και ο δυόσμος. Πού είναι το μαχαιράκι μου. Θα κόψεις κι άλλο. Μυρίζει ωραία και εσύ. Έτσι ψιλοκόβεις το λοιπόν. Εντάξει. Αφήσα τον τώρα για να μείνει το άρωμά του. Κατέβω και ενώνω. Με τα 30 ml ελαιόλαδο. Ελαιόλαδο, δεν βάλουμε σπορέλαιο. Εν τω μεταξύ, η μυρωδιά των κολιανδρών είναι όχι που τα φύλλα παραπάνω, που το κοτσάνι που είναι πίσω, να κόψετε από εκείνο και εν τω μεταξύ να είναι και στραγγισμένα τα χόρτα σας. Να μην είναι υγρά. Πλημμένα αλλά στραγγισμένα. Ναι. Ώρα καλή και ώρα χρυσή, ετοιμάστηκε η γέμιση. Έβαλα το 170 ανάβωτο στον αέρα. Ωραία. 170, 175. Τι θα κάνουμε τώρα. Πιάνουμε τη ζύμη μας. Θέλουμε ξύλο μεγάλο. Γι' αυτό φίλες μου, για κάθε χρήση, για κάθε ζύμωμα, έχουμε τα διαφορετικά μας ξύλα. Επίσης, έχουμε το μικρό. Δεν μπορούμε να πιάσουμε τούτον τώρα να κάνω τη ζύμη. Τούτον είναι για τα φύλλα που δείχνω πως κάνω τερραβιόλες. Τούτο είναι το μεγάλο, η πεθερά μου το έλεγε σαΐτα, που ήταν έτσι μακρύ. Έχουμε το ρολάκι, επομένως πρέπει να έχουμε τα τερκαστά μας. Θέλουμε να κάνουμε καλή δουλειά. Ακριβώς. Δεν είναι ακριβά πράγματα. Όχι. Τα πουλούν στα πανηγύρια. Μπορείτε, στις λαϊκές αγορές τα βρίσκεις. Μπορείτε να τα προμηθευτείτε. Να ανοίξω με φύλλο. Τώρα βολεύει με τούτο. Και τούτο σημαντικό, Μιχάλη, για την αρτοποιία. Ότι πρέπει να έχεις τα κατάλληλα εργαλεία βοηθούν. Ακριβώς. Κάνουν τον μάστρον όπως λέμε. Όπως εσύ στην ηλεκτρολογία λέεις πρέπει να τα έχω τούτα και τούτα. Έτσι. Σου πω είναι βάλα λίγο αλεύρι για να μην σίγουρη. Θέλει λίγο. Πολλά λίγο για να μην μου κολλήσει. Πολλά πάντως. Είναι πολλά καλό. Έτσι θέλω να βάλω και πολύ για να μου κολλήσει και το σουσάμι. Ενώνεται μια χαρά, με φοβάστε.
τέχνες δικές μου φίλες μου δηλαδή τούτα. Έγινε το φύλλο μας. Έγινε το φύλλο μας. Είναι σχετικά παχύ φύλλο, έχει 2,5 μιλίμετρα πάχος. Είναι η γέμιση. Είδες ότι ήθελαν και το λαδάκι, να μπει παντού περίπου ίδια. Βάλαμε λοιπόν και όλη τη γέμιση. Τώρα είναι το δύσκολο κομμάτι. Εδώ σε θέλω καβούρα να παρπατάς στα κάρβουνα. Τώρα να κλείσει. Απαλά, είμαστε γλυκές με ζύμες μας. Ούλα πρέπει να τα κάνουμε με αγάπη. Και απομονή. Δεν τα ωραία ζύμη. Πάμε. Κλείουμε. Και έγινε το στεφάνι μας. Εδώ σε θέλω πρίγκιπα. Δεν υπάρχουν δυσκολίες για την Λίζα. Αχ, μια χαρά μου. Αλλά αν έβαλα σισάμιν ήταν να δυσκολευτώ. Ναι. Διότι έχει υγρασία το σισάμιν και ήταν να μου μαλακώσει ζύμη και να μην μπορήσω. Τούτο να μας κοφτεί που αν είδαμε λίγο, διότι να το κόψουμε κιόλας. Ισιώνουμε το έτσι να είναι ομοιόμορφο. Σουσάμι τώρα. Από αυτό που περίσσεψε από προηγούμενη συνταγή. Είναι υγρό. Βάλουμε το λίγο νερό για να είναι υγρό και πασπαλίζουμε το να πιάσει πάνω. Τι βρέχεις Λίγο λίγο. ναι, για να κολλήσει καλύτερα το σουσάμι μας. Έβρεξα λίγο τη ζύμη μου με νερό. Βασικά έβρεξες τα δάχτυλά σου Τα και τα δάχτυλα. ακούμπησες πας στη ζύμη. Ο φούρνος είναι έτοιμος στους 175 βαθμούς Κελσίου στον αέρα Το στεφανάκι μας, φίλες μου, θα το κόψουμε σε κομμάτια. μέχρι κάτω. Όχι να ξεχωρίσει, αλλά να πάει αρκετά κάτω. Το σουσάμι να το βάλετε όταν θα βάλετε στο ταψί την ελιόπιτα σας και θα το κόψετε μέσα στο ταψί. Αν το κόψετε έξω, θα δυσκολευτείτε να το βάλετε στο ταψί. Αυτό ήταν, φίλες και φίλοι μου. Πάει στο Πάμε για φούρνο. φούρνισμα. Μεσαία στάρα, στον αέρα και πάει. Περίμενα να κάτσει καλά. Ωραία. Φίλοι και φίλες, μετά από 25 λεπτά έχει πάρει χρώμα. Ξεκινήσαμε με 175 βαθμούς Κελσίου. Μπορούσε να ξεκινήσουμε και με 180. Όχι, είναι ωραία. Θα έπαιρνε πιο γρήγορα χρώμα, αλλά είναι καλύτερα έτσι σε πιο χαμηλή θερμοκρασία. Μένει πιο ξανθό. Και έχει γράμμες. Και θα στεχνώσει ωραία και από μέσα, θα ψητεί ωραία και από μέσα. Και εμείς αυτό θέλουμε. Φυσικά ναι, οι φούρνοι έχουν μικροδιαφορές. Όπως λέμε πάντα, θα παρακολουθείτε το ψήσιμο και αναλόγως θα παίξετε με τη θερμοκρασία του φούρνου σας. Σε 35 λεπτά. Ναι, τι είναι. Λοιπόν, είμαστε στα 35 λεπτά ψησίματος. Η Ελίζα επιμένει ότι είναι έτοιμη. Σβήνει το φούρνο και θα πάρουμε την ελιόπιτα μας τη στεφανωτή. Εντάξει. Εντάξει, φαίνεται ψημένη. Ωραίο χρώμα. Δεν μπορούμε να τη φάμε τώρα, είναι πολύ ζεστή. Θα περιμένουμε λίγο, να. Ναι, βέβαια. Τι θα την πάρεις πάνω στο... Σιγά, θέλει βοήθεια. Ναι. Μαζί κρατώ τις υπόκειες από όλα την κάμερα. Λοιπόν, με 4 χέρια η ελιόπιτά μας μεταφέρθηκε στο πανέρι της Ελίζας για να βγει φωτογραφία. Πασχαλινή και ωραία, αλλά και για όλες τις εποχές, φίλες μου. Η ελιόπιτα είναι για όλες τις εποχές. Εμάς θα μπορούσατε να την βγάλω από το χαρτί να την κόψω. Να είναι πιο δύσκολο. Εντάξει. Να δω πώς είσαι σαν μια. Αρέσει το εμένα. Εντάξει. Ίσως να το... Έξω να το τραβασώ ή πάνω. Μα έξω λένε να πάμε παγίδαση σαν μια. Το επίαση. Κάνε και τα μια φωτογραφία. Και ύστερα να το... Κάνουμε μια φωτογραφία πάμε. Ακόμη ένα. Δεν θέλει να φάω και μόνη της, να φάω και με το φαΐ. Κοφκέται ωραία. Και η ζύμη της ωραία. Φράτη, Αφράτη. Με ένα χειμώνι. Γεμιστό. Πολλά ωραία, με το σουσάμιν της. Εύγευστη, ωραία. Κάντε τη, φίλες και φίλοι μου, όπως σας δείχνω, με πολύ αγάπη, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Δώστε like στο βίντεο, δωρεάν εγγραφή στο κανάλι μας με ένα κλικ στο εγγραφή, προωθήστε το και να είστε καλά. Να συνεχίσεις να τρως δηλαδή. Με το φαγητό εγώ θα φάω. Ωραία. Άτι. Αντί ψωμάκι, ελιωτή.
Δεν πέρασε μισή ώρα και έχει σχεδόν φαγωθεί. Φτιάξτε την κι εσείς. Απολαύστε. Γράψτε μας τα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν γραφτήκατε ήδη. Δώστε like στο βίντεο, προωθήστε το και να είστε καλά.